είναι και πολύ όμορφη. Την έλεγαν Μπάρμπαρα. Είχε αγαπήσει έναν άντρα. Την είχε εγκαταλείψει. Γι' αυτό και τραγουδούσε συνέχεια ένα τραγούδι. Το τραγούδι της... Χτύπησε κάποιος. Δεν νομίζω ο αέρας θα... Τι? Τίποτα. Μερικές φορές μπαίνουν κάτι τρελές ιδέες στο μυαλό μας. Ξέρεις τι θα ήθελα? Όταν πεθάνω να με τυλίξουν εμένα σε... Έλα, σταμάτα. Τι είναι? Τίποτα, τα μάτια μου. Τι? Με καίνε. Λες να κλάψω κι άλλο? Γιατί? Έτσι λένε. Μεγάλη στεναχώρια θα σε καίνε τα μάτια σου. Ανοησίες. Εσένα πώς σου φαίνεται το Κάσιο? Ωραίος άντρας. Είναι έξυπνος και αρκετά μορφωμένος. Ξέρω μια κυρία στη Βενετία που ερχόταν κολυμπώντας μέχρι εδώ μόνο και μόνο για να κοιμηθεί ένα βράδυ μαζί του. Πιστεύεις πως υπάρχουν γυναίκες που θα πατούσαν τον άντρα τους έτσι, απροκάλυπτα? Εντελώς απροκάλυπτα. Τι ερώτηση είναι αυτή? Γιατί εσύ δεν το έκανες? Γιατί εσύ δεν θα το έκανες? Ούτε για αστείο. Στοκίζομαι. Εγώ ούτε μπορώ να ορκιστώ, ούτε στα αστεία μπορώ να το κάνω. Μιλάς σοβαρά, πως θα έκανες ένα τέτοιο πράγμα? Ο κόσμος είναι απέραντος και η ζωή μικρή. Και ένα απλό παράπτωμα ποτέ δεν θα φανεί. Δεν σε πιστεύω. Να με πιστέψεις. Και βέβαια θα το έκανα. Έπρεπε το κάνω, το ξέπναγα. Αν υπήρχε λόγο σοβαρός, ναι, θα το έκανα. Σοβαρός? Τι σοβαρός? Ποια γυναίκα δεν θα πατούσε τον άντρα του να βοηθήσει την καριέρα του? Εγώ. Το κακό είναι κακό όταν το βλέπει ο κόσμος. Αν όμως δεν το δει κανείς, εύκολα γίνεται από κακό καλό. Εσύ μιλάς για κάποιες εξαιρέσεις. Σου μιλάω για τον κανόνα. Χιλιάδες πλήθος γυναικών παίζουν τους άντρες όπως θέλουν. Το λάθος όμως είναι των άντρων, γιατί έχουν κάποιες υποχρεώσεις και τις ξεχνούν. Δεν γίνεται κάποιοι μια να χαλαρώνουν εύκολα κάποια άλλη να χύνουν σε ξένες τρύπες. Ή να τολμούν να πρώην γυναίκα και που να έρχονται να κάνουν σκηνές βιοτυπίας. Καλές, αλλά και εμείς μπορούμε να θυμώσουμε. Είναι αυτό που κάνουν εκείνοι και εμείς δεν μπορούμε, γιατί πηγαίνουν άλλες. Από πού προέρχεται αυτή η διαθεσιμότητα? Είναι μια νεκρή αλλαγή, ναι. Ή η απλή διασκέδαση, ναι. Επιθυμία. Η αδυναμία να ελέγξουν το θέλω τους γεννάει το λάθος, σωστά? Και εμείς όμως έχουμε επιθυμίες. Και εμείς είμαστε αδύναμες. Ας προσέχουν λοιπόν. Γιατί ό,τι κακό παθαίνουν, αυτοί μας το μαθαίνουν. Όχι. Ο θάνατος μόνο αυτός μπορεί να αγαπήσει τόσο πολύ. Εσύ είσαι? Ναι. Έλα εδώ. Σε λίγο. Σε παρακαλώ. Πρέπει Τι? να προσευχηθείς. Γιατί? Σκέψου τι έγκλημα έχεις κάνει, ομολόγησέ το και ζήτησε συγχώρεση. Δεν έχω κάνει κάτι, αγάπη μου. Ζήτησε συγχώρεση, δεν κάνει να πεθάνεις, μην καθαρίσεις την ψυχή σου. Να πεθάνω. Ζήτησε συγχώρεση. Σ' αγαπάω. Και εγώ το μαντίλι δεν Ναι. ξέρεις πόσο τα αγάπησα. Ναι. Γιατί το έδωσε στον Κάσιο. Στοκίζομαι. Γιατί λες ψέματα. Ποτέ μου δεν του έδωσα κάτι. Αυτό τι είναι? Πού το βρήκες? Είδες που δεν κάνει να λες ψέματα. Ποιος το έδωσε? Ο Κάσιος. Αποκλείεται, κάπου θα το βρείτε. Φώναξε τον, φέρ' τον εδώ και αν δεν πει την αλήθεια. Την είπε! Τι είπε? Είπε πως πήγε μαζί σου. Τι πράγμα? Δεν μπορεί να είπε κάτι τέτοιο. Τον άκουσα με τα ίδια μου τα αυτιά. Να το πει και μπροστά μου. Δεν μπορεί. Γιατί? Πέθανε. Το λυπάσαι. Είδες τι είσαι.
Δεν είναι. Ο χρόνος να βάλει φορτίο. Αν μπορούσε τώρα να γίνει μια τεράστια έκλειψη, να σβήσει το φεγγάρι, να σβήσει και ο ήλιος, να φοβηθεί η γη και να σκιστεί στα δύο. Τίποτα δεν μπορεί να αλλάξει. Τίποτα. Ανοίχτε! Ανοίχτε! Σας παρακαλώ, ανοίχτε! Ποιος είναι? Ποιος είναι? Τι σας! Βοήθεια! Τι σκότωσαν? Δεν ξέρω. Βοήθεια! Εγώ! Κτίνος! Σε αυτή την εκτείνωση διεφθαρμένη. Διεφθαρμένη μια πουτάνα. Ένα τέρας είσαι! Με κεράτωνε. Αυτή! Κεράτωνε, ναι, την πηδούσε ο Κάσιος! Ο Κάσιος ρώτα τον άντρα σου. Ποιον άντρα μου! Αυτός τα ξέρει όλα. Αυτός μου είπε. Αυτός εγώ δεν τη δίνω σε κανέναν, είναι ακόμα και ολόκληρο κόσμο. Ο άντρας μου! Ναι, ναι, ο άντρας Η σου! κακία προσωπική δεν τόλμησε αυτός να μιλήσει για αγάπη και για πίστη! Είναι φίλος μου! Φίλος σου! Αυτός δεν είναι φίλος! Ούτε με τον εαυτό του που σου θα ήθελα να χυθεί το οποίο που έχει ψήσει και να στάσει στα άλλα κάθε μέρα! Σου είπε ψέματα, με το καταλαβαίνει ψέματα σαν να... Κάσε! Είσαι από πάνω. Βοήθεια! Έγκλημα! Τι συμβαίνει? Είδες και εσύ. Ωραία τα κατάφερες. Πάνω σου ρίχνουν τα εγκλήματα, ξανά είσαι άντρας, πες πως αυτός ο κακούργος λέει ψέματα. Τι έγινε? Εσύ του είπες πως η γυναίκα του τον πρόδωσε. Μίλα, εγώ ξέρω ότι το έκανες εσύ. Δεν είσαι τόσο μεγάλος παλιάνθρωπος. Μίλα! Εγώ είπα μόνο αυτά που σκεφτόμουν. Δεν είπα τίποτα παραπάνω από αυτά που βρήκε μόνος του. Αυτή είναι η αλήθεια. Εσύ όμως τι είπες πως τον πρόδωσε. Ναι, Σύχαμα! Μια ίδια είσαι! Γιατί πες ψέματα, γιατί είναι ψέμα, ισχυρό ψέμα. Τον απαντούσα με τον Κάσιο, έμεσα με τον Κάσιο. ναι, βούλωστο τώρα. Όχι με τον βουλώνο! Τη σκότωσε! Εσύ τον έστησε αυτόν τον φόνο. Αυτό είναι αλήθεια. Αδύνατον. Κύρα, κακία. Από αυτή τη στιγμή θα πεθάνω εγώ, κακία! Δεν είσαι τα καλά σου που φαίνεται. Σήκω φύγε από εδώ. Δεν θα πάω εγώ, θα μείνω, θα μιλήσω, τα πω όλα. Το μαντίλι το είχε δώσει στον Κάσιο. Ποιο μαντιλί! Είπα σκάσε. Ήρθε! Εγώ ήμουν αυτή που βρήκα το μαντιλί, τυχαία το βρήκα και το δώσα σε αυτόν. Είχα βαρεθεί να τον ακούω να μου το ζητάει, με παρακάλε να το κλέψω. Λέω ψέματα, Λέω ψέματα! Επιτέλους λέω αυτό που πιστεύω. Λέω την αλήθεια. Κάνεις. Πιάστε τους. Πιάστε τους αμέσως. Μην τολμήσεις, θα το πληρώσεις πολύ έντοιμα. Θέλω να μάθω γιατί το έκανες. Απαιτώ να μου πεις γιατί το έκανες. Δεν είσαι σε θέση να απαιτείς. Ό,τι ξέρεις, ξέρεις. Από μένα δεν θα πάρεις ούτε λέξη. Δεν πρόκειται να σε σκοτώσω. Για σένα ο θάνατος είναι ευτυχία και εγώ θέλω να δυστυχήσεις. Ένα πράγμα μόνο ζητώ από όλους σας. Αν ποτέ μιλήσετε για μένα, το μόνο που θέλω να πείτε είναι πως μπορεί να ήμουν κάποιος που αγάπησε χωρίς σκέψη. Όμως αγάπησε πολύ.